Χρήστος Τινάλης. Αρχής και ανησυχώ. Λήψη τρίτη. Θα το κάνω εγώ. Θα το κάνω. Χρήστος Τινάλης, λήψη τρίτη. Εντάξει. Να σου πω κάτι. Έχεις ένα θέμα με τις λήψεις, ρε φίλε. Γιατί αυτή ήταν η πέμπτη. Χρήστος Τινάλης, λήψη πολλωστή. Έλα, δείξτε μας. Άπειρο. Το άπειρο. Σωστός. Λοιπόν, πάμε. Ναι, πάμε. Εντάξει, ωραία, έλα, πάμε. Λοιπόν, πολύ καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα podcast. Ξέχασε. 19-19. Λοιπόν, σήμερα είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι. Σήμερα έχουμε επιστροφή στις εργοστασιακές ρυθμίσεις της ορχήστρας. Και έχουμε μαζί μας τον Χρήστο Τσινάλη. Ο οποίος, για όσους δεν το γνωρίζετε, είναι το βιολί της ορχήστρας 19-19. Πάμε πάλι, παιδιά. Αλλιώς Τσιβιόλης. Ή αλλιώς, σωστά, ο τσιβιόλης της ορχήστρας. Και να πούμε ότι, γιατί είπα επιστροφή στις εργοστασιακές ρυθμίσεις, γιατί οι πρώτες εκπομπές του podcast 19-19 ήταν στην ουσία αφιερωμένες στα μέλη της ορχήστρας μας, οπότε μετά αφιερώσαμε άλλες εκπομπές στους καλεσμένους μας και τώρα ήρθε η ώρα να επιστρέψουμε πίσω και να σας παρουσιάσουμε όσους... Δεν έχουμε παρουσιάσει. Μπράβο, πάρα πολύ σωστά. Καλώς ήρθες, Χρήστο. Καλώς σας βρήκα, παιδιά. Τι κάνεις, καλά? Καλά, μια χαρά. Μπράβο. Είσαι έτοιμος? Έτοιμος πάντα. Αυτό έλειπε. Έχεις δει καμιά εκπομπή ή... Ούτε μία. Τουλάχιστον είναι ειλικρινής. Παιδιά, ζητώ συγγνώμη, αλλά. Λοιπόν, ναι, παρόλο που είναι χάρη αυτό, σε παρακαλώ, σημείωσε το κάπου, ότι δεν έχει δει ούτε μία εκπομπή. Φάουλ, Και παιδιά, sorry. θέλω να επιμεληθείς του ζητήματος αυτού. Τέλος πάντων, επειδή δεν έχεις δει καμία εκπομπή, να σου πούμε λίγο τι γίνεται εδώ πέρα. Να σου πω κάτι, αυτό μπορεί να είναι και καλό ότι δεν έχει δει ούτε μία. Γιατί δεν ξέρει Ναι, τι γίνεται στο εννοείται. τέλος. Κατακοπήστε με, παιδιά. Ναι. Αν και πιστεύω ότι κάτι ξέρει και απλά το παίζει έξυπνος τώρα. Αλλά τέλος πάντων. Ίδρωσε κατά μας. Τον έχεις Η δει που αλήθεια ίδρωσε. είναι ότι τη Φίλε, ζεσταίνω. μην υδρώνεις. Να ανάψουμε air condition. Η αλήθεια είναι ότι πρέπει να βγάλω μπλούζα, όντως. Αυτό που... Ωραίος. Έτσι. Τέλουρος. Μπράβο, αγόρι. Λοιπόν, άλλαξε ο καλεσμένος μας. Τώρα είσαι Σοβαρά, το έτοιμος. ξαναπάτε από την αρχή όλο αυτό, Όχι, Όχι, ρε. όχι, πάμε. Να σου πω, τώρα είσαι έτοιμος όμως, πες Είμαι μας. έτοιμος, είμαι έτοιμος. Θέλεις κάτι άλλο να κάνεις? Με μια χαρά. Θες ένα κρασάκι, ένα νερό. Ένα τσπουράκι και λίγο μέσα. Βάλε Άμα κάτι, θέλεις, βάλε ναι, κάτι. Άλεξ, Βάλε, εντάξει. Επειδή είμαστε πολύ σοβαρή παραγωγή. Οκ, εντάξει, ωραία. Λοιπόν, δεν σου είπαμε όμως τι γίνεται εδώ πέρα, έτσι. Εφόσον λες ότι δεν έχεις δει καμιά εκπομπή, φέρουμε καλεσμένους, μας λένε την ιστορία της ζωής τους, για τη ζωή τους, κάποια πράγματα, για τη μουσική. Αυτό το έχω καταλάβει, νομίζω. Ναι, εσένα θα σε ρωτήσουμε και για την ορχήστρα, θα εστιάσουμε εκεί πέρα, θα εμβαθύνουμε εκεί πέρα και για το τέλος φυσικά κρατάμε μια πάρα πολύ μεγάλη έκπληξη που Όχ. γενικά το τέλος είναι και το αγαπημένο μου μέρος, όπως λέει εδώ και ο Χάρης. Ναι. Το λέει πάντα, μια φορά να το πω και εγώ. Εντάξει. Λοιπόν, ξεκινάω εγώ ερωτήσεις Ναι. ή ανάκριση την ξεκινάω εγώ? Ξεκίνα. Ωραία. Να μας πεις καταρχήν πώς ξεκίνησες με τη μουσική και θέλω να σε ρωτήσω πολύ συγκεκριμένα το γεγονός ότι η οικογένειά σου, επειδή εμείς γνωριζόμαστε, τυχαίνει και γνωριζόμασταν και πριν έρθεις στην ορχήστρα, το γεγονός ότι η οικογένειά σου ασχολείται με τη μουσική, έπαιξε ρόλο να ασχοληθείς τελικά κι εσύ?
Και να μας πεις και για τον κόσμο που δεν ξέρει και η Σίγουρα. οικογένειά σου με τι αντικείμενα ασχολείται πάνω στη μουσική. Ο πατέρας μου είναι ψάλτης, οπότε από μικρός άκουγα τις ψαλμοδίες και από μικρός ασχολήθηκα και με τη Βυζαντινή. Η μητέρα μου της άρεσαν πολύ τα παραδοσιακά, οπότε είχα αυτό το κλίμα στο σπίτι από την αρχή και της Βυζαντινής και της παραδοσιακής μουσικής. Αυτό δηλαδή ξεκίνησα 7 χρονών περίπου με τον Κώστα τον Μπουσδέκη και κάναμε Βυζαντινή. Στο σχολείο ψαλτικής ή εκτός? Τότε δεν σχολείου είχε ψαλτικής? ανοίξει. Τότε ήταν ακόμα. Ήταν Ήταν πολύ πριν. νέος ο Κώστας. Μετά από κάποια χρόνια το άνοιξαν με τον Κώστα το Φωτόπουλο. Αυτό. Και στο σχολείο ψαλτικής ξεκίνησε και εσύ βιολί. Στο σχολείο ψαλτικής πήγαινα για να κάνω Βυζαντινή όταν ήμουνα έφηβος περίπου 15 χρονών, 14 εκεί πέρα. Αλλά το άφησα αυτό. Ναι. Δι, εντάξει, οκ. Γιατί άφησες τη Βυζαντινή? Ήθελα να παίζω ηλεκτρική κιθάρα. Όχ. Δήλωση. Άφησα τη Βυζαντινή μουσική γιατί ήθελα να παίζω ηλεκτρική κιθάρα. Ήταν όλο το. Έτσι ρε παιδί μου, ξέρεις, ήμουνα λίγο τρελαμένος. Μεγάλη στροφή έτσι. Δηλαδή από Βυζαντινή μουσική η ηλεκτρική κιθάρα. Ισχύει. Από Βυζαντινή μουσική στη rock, ας πούμε, μουσική. Στη metal, αλλά. Αυτό Κι άλλος μεταλλάς. το προχώρησε έτσι. Ναι, εντάξει. Η metal ήταν η αγάπη μου. Κάτσε, όταν είχαν Βυζαντινή δεν είχες ξεκινήσει βιολί δηλαδή. Όχι. Έκανα Βυζαντινή όταν ήμουν πολύ μικρός. Δηλαδή ξεκίνησα πιτσιρικάς, 7 χρονών, ας πούμε, δεν θυμάμαι, τρίτη δημοτικού. Επίσης έκανα και κανονάκι τότε εκείνη την περίοδο. Εγώ ξέρω κι άλλα που άμα τα ακούσεις δεν θα τα τρελαθείς. ξέρω εγώ αυτά, τώρα, Δηλαδή σε εδώ βάλω. θα γίνει. Έπαιζα και κοντραμπάσο στη συμφωνιέτα. Εδώ θα Τι γίνει λέει? τώρα. Θα ζήσεις στιγμές εκπομπής Κάτσε. Παύλου Σταματίδη. Περίμενε. Βάλει ένα throwback. Περίμενε. Η αλήθεια είναι ότι μερικά μαθήματα λίγας τα έκανα. Α, έκανες Ναι, λίρα. ναι. Μερικά μαθήματα λίγας τα έκανα. Α, έκανες Ναι, λίρα. ναι. Όντως. Είναι must. Και δεν το ξέρει κανείς. Αυτό. Λοιπόν, είδηση. Περίμενε γιατί θα ζήσεις τέτοιες στιγμές. Κάτσε μισό. Τι είναι εσύ βρίσκει κανονάκι, ρε φίλε. Ενώ Δεν κατάλαβα. πότε έγινε αυτό. Με την ηλεκτρική κιθάρα. Όχι. Ωραία, πάρτα από την αρχή. Λοιπόν, θα σου το πω πάρτα χρονολογικά. χρονολογικά. Ναι, να σου Ωραία. πω κάτι. Λοιπόν. Πάρτα με σειρά. 7 χρονών, 2007, οκ, περίμενε όχι, εκεί. πιο πριν. Μπορεί και πιο μικρός, άρχισα να κάνω Βυζαντινή με Ωραία. τον Κώστα τον Μπουσδέκη. οκ. Ωραία. Μετά από περίπου ένα χρόνο, δεν θυμάμαι ακριβώς, μπορεί και ταυτόχρονα, άρχισα να κάνω κανονάκι με τη Λουκία την Κωνσταντάτου, τότε είχα δασκάλα, και κάναμε σε ένα ναό στο Χαλάνδρι. Τώρα δεν θυμάμαι Οκ, ακριβώς ποιος είναι οκ. αυτός. Ωραίο σημείο, δεν το θυμάμαι, αλλά τέλος πάντων. Ναι. Και αυτό το συνέχισα κάποια χρόνια, δηλαδή έκανα 4 χρόνια περίπου κανονάκι. Γιατί δεν τον έχουμε βάλει να παίξει ποτέ κανονάκι. Τώρα παίζεις κανονάκι. Τώρα μπορώ να παίξω κανονάκι, αλλά σίγουρα δεν έχω την τεχνική που Ναι. απαιτείται για να παίξω, ας πούμε. Ναι. Έχεις να παίξεις από τότε. Όχι, όταν βλέπω κανονάκι, το αρπάζω με τη μία και αρχίζω και κάνω βλακίες, αλλά δεν παίζω κανονικά δηλαδή για μένα, γιατί δεν έχω όργανο. Είχε έρθει ο πατέρας μου βασικά μια φορά από την Τουρκία και είχε φέρει ένα ταμπουρά και ένα κανονάκι. Αλλά ήταν μικρά. Το κανονάκι βασικά ήταν μικρό, ήταν για παιδιά. Ναι. Πιο μικρό από το κανονικό κανονάκι, ας πούμε. Ναι. Ο αδερφός μου, ο μεγάλος, ξεκίνησε ταμπουρά Οκ. και εγώ έκανα το κανονάκι, ας πούμε. Αυτό. Μετά το κανονάκι. Σε φαντάζομαι τώρα, γι' αυτό γελάω. Μετά το κανονάκι. Μετά το κανονάκι. 4 χρόνια είπες έκανες κανονάκι. Ναι. Ωραία. Συνέχισες παράλληλα Βυζαντινή μουσική. Ναι. Και έφτασες σε τι ηλικία ξεκίνησες και έπαιζες με τα ηλεκτρική κιθάρα. Γυμνάσιο, ας πούμε, σου ήρθε η φλασιά. Ήταν λίγο πιο αργά. 15 εκεί Ναι. πέρα. Δηλαδή τρίτη γυμνασίου, Γυμνάσιο, ρε, σε λέω. πρώτη ηλικίου. Εντάξει. Δεν θυμάμαι κι εγώ. Πες και ακριβώς. τα άλλα όργανα Δεν τώρα. τα έχω σημειωμένα να πω. Λοιπόν, τώρα αποκάλυψέ μας εδώ
για το Χάρη που μπορεί να μην γνωρίζει. Παιδιά, όντως, εγώ δεν τα ξέρω αυτά. Ναι, ναι, Τώρα ωραία. τα ακούω. Τι Αποκάλυψε άλλο μας έχει? και τι άλλο έχεις κάνει. Τι άλλο μουσικό όργανο. Ναι, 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 ναι. Κλαρίνο. Πλάκα κάνει. Όχι, βλάκα κάνει. Εντάξει. όχι, όχι. Ναι. Έκανα ναι. Ρε, σοβαρά, ρε. Τη φάτσα του. Θέλω κοντινό στη εσύ φάτσα τα του, να ξέρεις ξέρεις. αυτά. Θέλω Ρε, κοντινό στη φάτσα του. Ρε, δεν είστε καλοί, ρε. Όντως. Δεν τα έχεις πει, ρε, μαλάκα αυτά. Όχι, συγγνώμη, δεν είσαι. Λοιπόν, Μπράβο. μετά θα μπορούσαμε να τον βάλουμε να παίξει και νέοι. Το challenge. Ναι, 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 ναι. Όχι, ναι, το challenge θα είναι άλλο, αλλά Εντάξει, ωραία. να είναι πλάστ. Το Ωραία, δέχομαι. κάτσε. Έκανες, challenge. συγγνώμη, έκανες κανονάκι, το σταματάς και κάνεις Το κιθάρα και σταματάω. μετά. Ναι. Γενικά σταματάω τα πάντα που έχουν να κάνουν με παραδοσιακή Δοκίμαζε. μουσική. Παραδοσιακή Δοκίμαζε. μουσική. Γιατί είχα έτσι άλλους ήχους στο κεφάλι μου εκείνη την περίοδο. Δηλαδή ήθελα έτσι, δεν ξέρω, ίσως, λόγω Ναι, εφηβείας. κάτι λίγο πιο ηλεκτρικό, ας πούμε. Ναι, ναι, ναι. Οκ. Ναι, Αυτό, ναι. άκουγα πολύ αυτή τη μουσική και μου κέντρισε το ενδιαφέρον να ξεκινήσω, ας πούμε, ηλεκτρική κιθάρα. Ναι, πόσο καιρό έκανες, ας πούμε. Ναι, πρέπει να έκανα 2 χρόνια. Έκανα με τον Νίκο τον Παραουλάκη. Μμ. Στην αρχή δηλαδή ξεκίνησα ως μόνος μου, δηλαδή προσπάθησα να βγάλω ήχο. Τα κατάφερα μετά από κάποιες μέρες με δυσκολία και έπαιζα και σε κάποια φάση λέω ας ξεκινήσω κανονικά μαθήματα να δω, γιατί είναι και ένα δύσκολο όργανο, ας πούμε. Και έμαθα από τον πατέρα μου, ας πούμε, ότι επειδή είχε ένα γνωστό, δεν θυμάμαι, και μου είπε για τον Νίκο τον Παραουλάκη, ο οποίος είναι φοβερός μουσικός. Και Ναι, βέβαια. κάναμε μάθημα περίπου 1 χρόνο. Αυτό. Βιολί πότε ξεκίνησες? Έχει και άλλα στο ενδιάμεσο. Ή αυτά ήταν. Όχι, αυτά Νομίζω είναι. ότι αυτά ήταν, εντάξει. Νομίζω αυτά είναι. Ωραία. Βιολί ξεκίνησα όταν ήμουν 20 χρονών. 20 χρονών. Ναι. Πάλι στο σχολείο ψαλτικής. Ξεκίνησα, έκανα 6 μήνες κλασικό. Ωραία. Με ένα δάσκαλο που ερχόταν στο σπίτι, δηλαδή ιδιαίτερα έκανα. Και γενικά εκείνη την περίοδο δεν είχα μπει ακόμα στη φάση της παραδοσιακής. Δεν είχα καταλάβει ακόμα, ας πούμε, ότι με ελκύει πολύ αυτή η μουσική, ας πούμε, για να ασχοληθώ πραγματικά μαζί της. Και έκανα κλασικό, έπαιζα έτσι βλακιούλες, ξέρω εγώ, κομμάτια, πιο popular, ας πούμε, κομμάτια. Ό,τι μου καθόταν στο μυαλό του μου άρεσε. Και διάβαζα από αυτά που μου έδινε ο δάσκαλος, ας πούμε. Και σε κάποια φάση μαθαίνω ότι έχει έρθει στο 2 στην Ψαλτική ο Κυριάκος ο Κουβέντας, ο οποίος, εντάξει, προφανώς δεν χρειάζεται να πω πολλά για αυτόν, είναι κορυφαίο όνομα. Οπότε με το που το άκουσα αυτό και επειδή ήξερα ότι έχει και κλασικά στοιχεία, επειδή εμένα μου άρεσε και αυτό, και προφανώς είναι παραδοσιακός μουσικός φοβερός, ξεκίνησα εκεί πέρα. Άφησα δηλαδή το κλασικό τελείως και πήγα στο 2 στην Ψαλτική και ξεκινήσαμε μαθήματα εκεί πέρα με τον Κυριάκο τον Κουβέντα. Να σε ρωτήσω κάτι. Κατά κάποιο τρόπο ξεκίνησες από μία μουσική, την εκκλησιαστική μουσική, τη βυζαντινή μουσική, που είναι κατά κάποιο τρόπο και παραδοσιακή μουσική, έτσι. Δηλαδή είναι στην παράδοσή μας. Θεωρείς ότι αυτό το πράγμα σε επηρέασε να ασχοληθείς και μετά, δηλαδή και μεγαλύτερος με την παραδοσιακή μουσική, με τη λαϊκή μουσική πλέον? Ήταν κάτι δηλαδή το οποίο προϋπήρχε για σένα και βγήκε ξανά στην επιφάνεια? Σίγουρα συνδέεται άμεσα με το ότι μ' αρέσει γενικά η μουσική που ασχολείται με τα μόρια, ας πούμε, με τις κλίμακες οι οποίες έχουν άλλες υποδιαιρέσεις, ας πούμε, σε σχέση με τη δυτική μουσική, τη συγκερασμένη, ας πούμε, το συγκερασμένο σύστημα. Οπότε, επειδή είχα τα ακούσματα αυτά από τον πατέρα μου γενικά, Ναι. που προφανώς και η παραδοσιακή μουσική είναι, αν όχι η περισσότερη, κατάλαβες, είναι βυζαντινή μουσική στην πραγματικότητα. Εντάξει, ναι. Όχι ακριβώς, εννοείται όχι όλοι, αλλά... Τώρα κάθεσαι ανάμεσα σε δύο μουσικολόγους, άντε, Πω, μην την τολμήσω να έκατσα το πω. τώρα. Γενικά δεν λέμε τέτοια. Δεν λέμε τέτοια. Αλλά Συγγνώμη κύριοι μουσικολόγοι. όχι, πλάκα κάνω.
Όχι, εντάξει, εγώ έτσι όπως το ακούω, ρε παιδί μου. Διαστηματικά εννοείς εσύ. Ναι, Μάλλον ναι, στο ναι, ύφος. Ναι. Εννοείται. Ενώ όπως πατάς, ας πούμε, πάνω στις νότες που πατάς, ας πούμε. Okay. Το ουσάκ, ας πούμε, το χιτζάζ, οι δρόμοι, ας πούμε, τα μακάμ. Έχουν άμεση σχέση με τη βυζαντινή μουσική. Να σε ρωτήσω κάτι. Το κλασικό, επειδή νομίζω αυτό είναι και ίσως είναι μια διχογνωμία στους βιολιστές. Για κάποιον που θέλει να ασχοληθεί με το παραδοσιακό βιολί, το κλασικό βοηθάει, είναι προαπαιτούμενο για να κάνει κάποιος, πρέπει να κάνει υποχρεωτικά. Δεν πιστεύω ότι πρέπει να κάνει υποχρεωτικά. Αυτό που πρέπει να κάνει υποχρεωτικά είναι να κάνει ασκήσεις για να λυθεί τα χέρια του πάνω στο όργανο, να λυθούν. Δηλαδή το κλασικό στην πραγματικότητα αυτό που σου δίνει είναι πολύ συγκεκριμένες νότες και συγκεκριμένες δοξαριές π.χ. στο Το τεχνικό κομμάτι πιο πολύ. Ναι, να σου το πω έτσι ότι σου λέει πολύ πιο συγκεκριμένα τι να κάνεις. Στο παραδοσιακό είναι πιο φλού, ας πούμε. Ο δάσκαλος, άμα είναι καλός, εννοείται θα σου πει, θα σου μάθει, ξέρω εγώ, που να παίζεις, αλλά πολλές φορές είναι πιο έτσι. Αφαιρετική λογική, ας πούμε. Ακούς και παίζεις, ας Ναι, πούμε. ναι, Θα σου ναι, πει ναι. ότι. Πιο πρακτική, θα λέγαμε. Ναι. Οπότε το κλασικό επίσης έχει σπουδές μέσα, οι οποίες είναι στάνταρ, ας πούμε, και σε βοηθάνε να βελτιώσεις συγκεκριμένα πράγματα. Στο παραδοσιακό δεν έχουμε αυτές τις σπουδές έτσι συγκεκριμένες. Ναι. Οι σπουδές είναι όλα τα κομμάτια που παίζουμε, ας πούμε. Ναι. Έτσι. Αυτό. Οπότε σίγουρα βοηθάει, αλλά δεν πιστεύω ότι είναι απαραίτητο. Okay. Ωραία. Δεν έχεις πάει σε μουσικό σχολείο, αν δεν κάνουμε λάθος. Όχι. Πιστεύεις ότι η συνολική σου πορεία και ενασχόληση με τη μουσική θα ήταν διαφορετική αν πήγαινες σε μουσικό σχολείο? Τώρα αυτό είναι μεγάλη ερώτηση. Δεν έχω ιδέα πραγματικά τι θα γινόταν. Εγώ είχα πει στους γονείς μου όταν ήμουν 15 χρονών, Ναι. πηγαίνετε με σε μουσικό σχολείο. Μήπως ήταν λίγο αργά, 15 χρονών? Μπορεί, δεν ξέρω πώς δουλεύει το σύστημα εκεί πέρα. Δεν Μπορεί γίνεται να μπεις. Γίνεται, αλλά είναι λίγο πιο δύσκολο. Εντάξει. Να σου πω κάτι όμως. Ο Χρήστος είναι παιδί, παρόλο που δεν έχει πάει σε μουσικό, εγώ τον αισθάνομαι σαν παιδί μουσικού. Ναι. Γιατί είναι πολύ πράγμα, ας πούμε. Δηλαδή έχει γενικά αντίληψη μουσική και πέρα από το όργανο του. Αυτό Μα εγώ θέλω να το πω αυτό. Εντάξει, μπορεί να το πούμε και δεν το αργότερα. λέμε για να σε γλύψουμε τώρα. Όντως Ναι, το μπορεί να το πούμε λέω. και αργότερα. Τον θυμάμαι στο σχολείο ψαλτικής, γιατί και εγώ ακόμα κάνω μαθήματα. Εκεί τον γνώρισα τον Χρήστο. Και έρχεται ένα παιδί, ας πούμε, τότε και στις εξετάσεις και παίζει βιολί. Είχε ωραίο ήχο. Και μόλις μας λέει στην επιτροπή πόσο καιρό έκανε, δεν το πίστευα πραγματικά. Αυτό δείχνει ότι ναι, υπάρχει αντίληψη στη μουσική και σίγουρα οι γνώσεις που μπορεί να αποκόμεις και από τη Βυζαντία αλλά και από την ενασχόλησή σου με τα άλλα όργανα σε βοήθησαν. Σίγουρα. Οκ. Η σχέση ενός εργαζόμενου που ασχολείται με ένα αντικείμενο εκτός της μουσικής. Γιατί αυτή τη στιγμή είσαι πολιτικός μηχανικός. Εντάξει, βασικά τώρα φαντάρος είσαι, τελειώνεις, αλλά οκ. Σε λίγο δεν θα Ναι. είμαι. Όταν βγει εκπομπή δεν θα είναι. Ναι, σωστό. Επαγγελματικά ασχολείσαι με άλλο τομέα. Πόσο εύκολο είναι αυτό στην καθημερινότητά σου για να βρίσκεις χρόνο για τη μουσική, να μελετάς, να ασχολείσαι όσο θέλεις? Είναι αρκετά δύσκολο. Αυτό είναι βασικά το μεγαλύτερο ζόρι για μένα, ας πούμε, που αγαπάω πολύ τη μουσική, θέλω να προχωρήσω στη μουσική, να βελτιωθώ όπως όλη η μουσική εννοείται. Μου είναι μεγάλο ζήτημα γιατί εντάξει, μια δουλειά 9 με 5 και εντάξει, λίγα λέω έτσι, ενώ 9 με 5, 9 με 6. 9 με 7. 9 με 7 ακριβώς. Γυρνάς σπίτι και είσαι λιωμένος, δεν μπορείς να μελετήσεις. Παρ' όλα αυτά, το να το θες πραγματικά σημαίνει ότι θα γυρίσεις μετά από τη δουλειά και θα κάτσεις να διαβάσεις 2 ώρες, θα κάτσεις να διαβάσεις αυτά που έχεις. Και αυτό το έχω κάνει αρκετές φορές, αλλά ξέρω ότι ας πούμε, π.χ. όταν έχω ελεύθερο χρόνο, θα μου είναι πολύ πιο εύκολο. Θα μου είναι, πραγματικά θα έχω πολύ περισσότερη ενέργεια και θα είναι πιο ποιοτικό το διάβασμά μου, η μελέτη μου, ας πούμε, πάνω στο οτιδήποτε μελετάω εκείνη την περίοδο. Οπότε, ναι, μεν σε εμποδίζει,
από ένα σημείο. Απ' την άλλη σκέφτομαι το ότι... Δεν ξέρω, και το ότι είναι κάτι διαφορετικό από αυτό που δουλεύω, ας πούμε, π.χ. Μπορεί και από τη μία πλευρά να μ' αρέσει, ότι είναι κάτι διαφορετικό. Δεν... Ναι. Πώς να το πω... Δεν είναι το ίδιο αντικείμενο. Είναι μια διέξοδος ίσως για σένα. Ναι. Δεν, είναι κάτι διαφορετικό βασικά ακριβώς αυτό. Τέλος. Θα σε ενδιαφέρε να ασχοληθείς παραπάνω επαγγελματικά με τη μουσική? Ίσως Σίγουρα. και αποκλειστικά. Σίγουρα θα με ενδιαφέρει αυτό. Ναι. Απλά είναι ένα ρίσκο αυτό για μένα π.χ. Γιατί... Επαγγελματικά εννοείς και βιοποριστικά. Βιοποριστικά πιο Ναι. πολύ. Εντάξει, το κομμάτι του το να δουλεύει σε μια κατασκευαστική, ας πούμε, κάπου, ας πούμε, ή να κάνει μια σταθερή δουλειά, θα μιλήσω πιο γενικά. Εντάξει, Με όλα τα ωφέλη που σου προσφέρει το- μια σταθερή δουλειά. Αυτό, άμα δεν είσαι κάποιος μουσικός ο οποίος έχει καθιερωμένο το πρόγραμμά του και τις δουλειές του κτλ., είσαι λίγο στον αέρα. Από το να έχεις μια δουλειά σταθερή, βρέξει χιονίσει, θα υπάρχουν θα πληρώνεσαι τέλος πάντων. Ναι, ναι, ναι. Ναι, ναι. Ωραία, να σε πάω λίγο να γυρίσουμε ξανά στο βιολί, που είναι και πλέον το αποκλειστικό σου όργανο. Έτσι. Ναι, ναι, ναι. Αν και έχω δει, παίζει κάτι κιθάρες εκεί, κάτι. Κάτι εκεί κάνει. στο φανταριλίκι. Α, αυτό δεν το ανέφερα πριν, σωστά, ναι. Εντάξει, είπαμε και ηλεκτρική κιθάρα και τα παράγωγα, ρε παιδί μου. Το παραδοσιακό βιολί τώρα. Ένα σολιστικό όργανο, ρε παιδί μου, το οποίο εσύ επειδή είσαι και ένας μουσικός της Αθήνας, φαντάζομαι έχεις ασχοληθεί με πολλά ιδιώματα διαφορετικά. Δηλαδή και αυτό το κάνει ένας μουσικός της πόλης που ασχολείται με την παραδοσιακή μουσική. Πιάνει διάφορα μουσικά είδη. Στο βιολί που υπάρχει στις περισσότερες περιοχές της Ελλάδας, πιστεύεις κάποια στιγμή αν θες να εξελιχθείς και παραπάνω και να εντρυφήσεις, πρέπει να μείνεις αποκλειστικά σε ένα ιδίωμα? Να διαλέξεις, ας πούμε? Ναι, είναι σοβαρή ερώτηση αυτή, γιατί τη σκέφτομαι κι εγώ. Και δεν είναι ούτε καν μόνο στο άμα ασχοληθείς με ένα ιδίωμα, είναι γενικά άμα ασχοληθείς και με μια μουσική συγκεκριμένα. Δηλαδή, μπορεί να σ' αρέσει το ταγκό, ας πούμε, η jazz, ας πούμε, οτιδήποτε, και ψιλοτρελαίνεσαι με αυτό το κομμάτι. Εγώ αυτό που έχω καταλάβει είναι ότι άμα παίζεις πολλά, ναι μεν είναι καλό για το ρεπερτόριό σου, αλλά ταυτόχρονα ο ήχος σου, το ύφος σου βασικά πιο πολύ απ' όλα μπλέκεται σε αυτό που παίζεις. Δηλαδή, επειδή εμένα π.χ. μου αρέσουν πολύ τα νησιώτικα, εντάξει, εκεί και λόγω οργάνου, έχω βρει τον εαυτό μου να παίζω, ας πούμε, ποντιακά καλή ώρα, με ύφος νησιώτικο, ας πούμε. Και είναι... Αυτά που αρέσουν στο Γιώργο δηλαδή. Μπράβο. Και είναι... Εντάξει, δεν ακούγεται σωστό. Το να ασχοληθείς με ένα ιδίωμα, με μια συγκεκριμένη ομάδα ρεπερτορίου, ας πούμε, στην παραδοσιακή μουσική είναι σίγουρα καλό, αλλά εν τέλει η παραδοσιακή μουσική πρέπει να τα παίζουν όλα. Τώρα πια εννοώ πλέον. Ναι. Δεν μπορείς να είσαι μόνο σε ένα σημείο. Για να τρέχεις και να βιοπορείσαι και από αυτό κιόλας, θα παίζεις πολλά διαφορετικά είδη και πρέπει να το κάνεις κιόλας. Αυτό καμιά φορά είναι και δίκοπο μαχαίρι για όλους όσους ασχολούνται επαγγελματικά με τη μουσική. Υπό την έννοια ότι όλοι έχουμε βρεθεί στη δύσκολη θέση να παίξουμε και ρεπερτόριο που δεν μας αρέσει και δεν μας εκφράζει πολλές φορές. Όποιος δεν το έχει κάνει λέει ψέματα. Ναι, ναι, ναι. Να σε ρωτήσω, εσένα, αν και το πες λίγο, υφολογικά ποια, ας πούμε, ιδιώματα σου αρέσουν πιο πολύ και είσαι πιο κοντά? Εντάξει, είπες τα νησιά. Στα νησιά σίγουρα. Κάτι συγκεκριμένο. Κυκλάδες συγκεκριμένα. Οκ, ναι. Για πες. Με είχε Και κερδίσει. καλλιτέχνης άμα θες που έχεις επηρεαστεί πολύ, ας πούμε. Και αν υπήρξε κάποια σχολή που σε εκφράζει ή Σχολή, στο βιολί ενός μεγάλου δεξιοτέχνη για παράδειγμα. Εντάξει, τώρα να μιλήσω πολύ έτσι. Βασικά, όχι γενικά. Θα πω εντάξει, οκ. Εμένα πάντα ήταν στο μυαλό μου ο ήχος του Στάθη Κουκουλάρη σαν βιολί ήταν top, να το πω έτσι. Μ' άρεσε πάρα πολύ σαν ήχος.
Γι' αυτό προφανώς ο Στάθης ο Κουκλάρης έχει παίξει όλη την Ελλάδα, από όλα τα κομμάτια. Ναι, ναι. Αλλά σε αυτό το κομμάτι, να μιλήσω για τις Κυκλάδες, προφανώς που είναι και από τις Κυκλάδες από τον Άξο, ξέρω εγώ, εντάξει, φοβερό ήχο. Και αυτός έμοιαζε με τον ήχο του κόρου, ας πούμε, εντάξει, και όλα αυτά σίγουρα ο ένας παίρνει από τον ήχο του άλλου. Οπότε Ναι. δεν μπορώ να σου μιλήσω συγκεκριμένα, απλά θα σου πω αυτό. Για μένα, ο Στάθης Κουκλάρης ο ήχος του είναι ό,τι καλύτερο. Και για πες μας και εκτός από νησιά, ας πούμε, αν σου αρέσει κάποια άλλη παράδοση ή κάποιο άλλο είδος. Η Θράκη μου αρέσει πάρα πολύ. Το περίμενα. Κι εγώ. Τώρα τι θα έρθει. Για κάποιο λόγο, ρε φίλε, περίμενα ότι θα πει Θράκη. Ξέρεις γιατί. Γιατί τώρα τελευταία μελετάει Θράκη. Το ξέρω. Ναι, και για κάποιο λόγο. Μελετάμε μαζί Θράκη. και για κάποιο, ναι, και για κάποιο λόγο περιμένω να μην πει Πόντο. Ρε φίλε, άμα ήμουν βιολί, δεν θα έλεγα Πόντο κι εγώ τώρα. Τι λες. Εντάξει, ναι. Θέλω να πω λόγω. Δηλαδή, σαν να τώρα- με ρωτάς και εμένα, δηλαδή, ούτε ότι σου αρέσει Πόντος. Όχι. λόγω της τριβής με την ορχήστρα. Με κοιτάτε έτσι. Εσείς δεν είχε λαούτο στο Πόντο, γι' αυτό το λέω. Θα σου πω, Γιάννη. Οπ. Συγγνώμη, δεν θα το ξανακάνω. Δεν θα το ξαναπώ. Μ' αρέσει να μελετάω και Πόντο. Πραγματικά, άμα δεν μ' άρεσε, εντάξει. εννοείται. Κάτσε στο Αυτό Πόντο είναι θα πάμε λογικό μετά, πράγμα. γιατί Ναι, εκεί ναι, πρέπει ναι, να ναι. αφιερώσουμε κεφάλαιο. Ναι, σωστό. Στον σωστό. Πόντο. Δηλαδή Ωραία. θέλω να Σωστό, σταθούμε να πιο το πολύ. κλείσουμε λίγο για το βιολί. Θράκη, οκ. Η Θράκη μ' αρέσει πάρα πολύ. Κύπρος μ' αρέσει πολύ. Και η Πελοπόννησος μ' αρέσει πολύ. Εντάξει. Όλα μ' αρέσουν. Τώρα θα πει όλες τις πόλεις. Αλλά Μ' δεν αρέσει ξέρω και- να διαλέξω μεταξύ. η Κρήτη. Να πω τα δύο αγαπημένα μου είναι Μ' Κυκλάδες. αρέσει και η Θεσσαλία. Είναι. Ναι. Κυκλάδες, Εύρος, Ανατολική Ρωμυλία. Δυτική, Ρωμυλία. Τώρα, μια που το έχουμε πάει λίγο Αρχίζει πιο τώρα. χαλαρό, Γιάννη, να σε ρωτήσω κι εγώ κάτι. Ναι. Εσένα, εκτός του Πόντου, δεν θέλω Ναι. να μου βάλεις το Πόντου, γιατί Ναι. ξέρω ότι είναι το στοιχείο σου. Ποια ιδιώματα σου αρέσουν πιο πολύ από τον ελλαδικό χώρο? Καλά, εγώ οτιδήποτε στεριανό πεθαίνω. Μ' αρέσει πάρα Είσαι πολύ. της στεριάς, οκ. Ναι, Δηλαδή, πάρα για πολύ. πες. Μ' αρέσει πολύ Ρούμελη, Ναι, Πελοπόννησος, οκ. Μακεδονία. Εντάξει, οκ. Όχι, ναι, τραγούδι θέλετε να σας πω. Όχι. Λέω. Μερακλής. Μ' αρέσουν και νησιά, Κυκλάδες κυρίως, και μπορώ να πω ότι στο μεταπτυχιακό, λόγω της Ειρήνης, της Δερέμπεϊ, που ήταν η καθηγήτριά μου, εκτίμησα πάρα πολύ και νησιά, αλλά νότιο Αιγαίο, Δωδεκάνησα, που είχε μουσικές που ούτε τις φανταζόμουν, ας πούμε. Εντάξει, νομίζω ότι κάθε μουσική έχει τα δικά της ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, οπότε είναι αυτά που εν τέλει την κάνουν και μοναδική. Και το ίδιο ισχύει και για τα ποντιακά, σαφώς. Μικρά Ασία επίσης μου αρέσει. Φουλ. Ναι, περίμενα να το ακούσω από το Και στόμα σου. εμένα δεν τα- δεν την ανέφερα καν. και δεν ανέφερες και έναν που σου αρέσει πολύ, που ξέρω εγώ. Μικρασιάτη. Όχι, νησιώτη. Νησιώτη. Α, θα μου πεις, μάλλον εννοείς τον Νίκο τον Οικονομίδη. Ναι. Εντάξει, ναι. Είναι κοινή αγάπη. με τον Είναι, Χρήστη. είναι. Ο άνθρωπος, εντάξει. Ακούω τα τραγούδια του κάθε μέρα αρχικά. Ναι. Είναι μέρος της ζωής μου, δηλαδή άσχετα από το Ναι. ότι παίζω βιολί, γιατί ακούω τα τραγούδια του. Και τις δικές του συνθέσεις και γενικά μ' άρεσε πολύ όλη η δουλειά που έχει κάνει. Το εκτιμώ. Ωραία, να πάμε τώρα σε μια σοβαρή ερώτηση ακόμα, γιατί εδώ όπως βλέπεις κάνουμε σοβαρές ερωτήσεις. Ναι. Θέλουμε τη γνώμη σου για το γεγονός ότι εδώ στην Ελλάδα προσπαθούμε να αποδώσουμε μια ελληνικότητα σε ένα όργανο όπως το βιολί, που στην πραγματικότητα είναι ένα διεθνές όργανο. Το συναντάμε σε παραδόσεις σε όλο τον κόσμο. Για ποιο λόγο πιστεύεις ότι συμβαίνει αυτό? Και γενικότερα να αποδώσουμε μια εθνικότητα Ναι. σε ένα όργανο, δηλαδή όχι μόνο ελληνικότητα. Και σε άλλα όργανα Ναι, σαφώς ναι. συμβαίνει. Η ερώτηση είναι γιατί προσπαθούμε να αποδώσουμε με ελληνικότητα. Ή... Ναι, γιατί, για ποιο λόγο πιστεύεις ότι συμβαίνει αυτό? Το κάνουμε γενικά αυτό. Σαν Έλληνες. Αποδίδουμε μια ελληνικότητα. Δεν ξέρω αν υπάρχει τώρα απάντηση συγκεκριμένη που έχει στο μυαλό σου σε αυτό. Όχι, δεν έχω συγκεκριμένη απάντηση. Εμείς σαν Έλληνες Περισσότερο πήραμε το τη γνώμη βιολί. Το πάω αλλού μάλλον, γιατί Οκ. εκεί καταλαβαίνω. Όπου ότι θέλεις υπάρχει πήγαινε το. συζήτηση. Ότι το βιολί είναι σε πολλές παραδόσεις και γιατί σαν όργανο έχει πάρα πολλές δυνατότητες.
Δηλαδή, αντικατέστησε τη λύρα στην πραγματικότητα και είναι πάρα πολύ κοντά στη φωνή. Μπορεί δηλαδή να... άμα το... Ναι, ναι. Οπότε γι' αυτό. Τώρα, γιατί εμείς το έχουμε αγκαλιάσει σαν όργανο, αυτό συνδέεται ότι σε όλες τις... Λόγω των δυνατοτήτων, ας πούμε, που Εγώ του οργάνου. έτσι πιστεύω, ότι εφόσον είναι τόσο... είναι ένα όργανο το οποίο μπορεί να μπει πραγματικά σε όλες τις, σχεδόν όλες τις παραδοσιακές, διάφορες παραδοσιακές μουσικές της Ελλάδας, είναι λογικό να... Έλα ρε, εντάξει. Λοιπόν, τώρα η ερώτηση Θα ήθελα του όμως 1 εκατομμυρίου. Για πες. Όχι, θα ήθελα όμως να μου πεις πώς το σκέφτεσαι. Εγώ τι είχα στο μυαλό μου. Ναι, ναι. Δεν είχα κάτι συγκεκριμένο στο μυαλό μου. Περισσότερο όμως ταυτίζομαι με την άποψή σου. Ότι επειδή είναι ένα όργανο το οποίο έχει δυνατότητες και όπως και το κλαρίνο φυσικά αντικατέστησε άλλα πνευστά όργανα, έτσι και το βιολί ήρθε εδώ στον ελλαδικό χώρο και αφομοιώθηκε από τον πληθυσμό και από την κοινωνία και πέρασε πλέον και στην παράδοση. Μιας που λέμε την αποψάρα μας, θέλω να την πω και Ναι, εγώ. για πες την. Ξέρεις τι, εγώ πιστεύω, αυτό γίνεται, δεν το κάνουμε μόνο στο βιολί, δηλαδή και το κλαρίνο για πολλά χρόνια, για κάποιον που δεν ξέρει, ας πούμε, μπορεί να είναι και κόσμος τώρα που βλέπει, και να νομίζει ότι το κλαρίνο είναι ελληνικό όργανο. Ενώ Ναι, δεν είναι. Έτσι. Όπως και άλλα όργανα, έτσι. Όπως και άλλα όργανα. Το ούτι, Το το κανονάκι. κανονάκι. Αλλά όταν λέμε ελληνικά εννοούμε με την έννοια της προέλευσης. Ναι. Έτσι, που δεν είναι ελληνικά όργανα. Παρ' όλα αυτά, έχουμε εμείς μια τάση να τα ιδιωτεύουμε, ας πούμε. Αλλά στην πραγματικότητα δεν έχει και σημασία το ποιο έθνος έφτιαξε ένα όργανο. Γιατί καμία π.χ. σημασία. το βιολί στην Ελλάδα δεν έχει καμία σχέση με το βιολί στη Δύση. Δηλαδή ήρθε το βιολί στην Ελλάδα και αμέσως αποδόθηκε μια ελληνικότητα στον τρόπο παίξήματος που είναι μοναδική. Δεν τη συναντά σε άλλο Σωστά. τρόπο. Σωστά. Οπότε από αυτή την έννοια, ναι, έχει μια ελληνικότητα, αλλά εν τέλει δεν έχει και σημασία η προέλευση. Γιατί ένα όργανο ξεκινάει από τη Δύση, ταξιδεύει εδώ και είναι άλλο όργανο. Ναι, Ο εδώ παπάς είναι που κάνει τα ράσα, όχι η ταράσα του παπά που λέει. Πάρα πολύ σωστό. Που να δεις τι κάνουν οι Ινδοί με το βιολί. Εντάξει. Ναι, απίστευτο. Που απίστευτο. είναι, ο καθένας βγάζει το δικό... Γιατί τα όργανα που είχαν πριν από το βιολί έχουν μάθει ήδη αυτή την τεχνική και Ναι. οι τότε δάσκαλοι, ας πούμε. Εγώ ξέρεις μετέφεραν. που έπαθα πλάκα. Όταν άκουσα κλαρίνο στα ποντιακά, εκεί έπαθα πολιτισμικό σοκ. Στο λέω σοβαρά Εγώ τώρα. γουστάρω πολύ. Ρε, και εγώ προσωπικά. γουστάρω. Αλλά μόλις άκουσα δεν πίστευα τι άκουγα. Ότι μπορεί το κλαρίνο να παίξει ποντιακά. Ήτανε σαν λύρα, ρε. Ήταν σαν λύρα. Ωραία, τέλος πάντων, εντάξει. Λοιπόν, Χριστό, θέλω να μου πεις τώρα πώς έκατσε και ήρθε σε εμάς, ρε παιδί μου. Στην ορχήστρα εννοώ, έτσι. Και ποιος ήταν ο συνδετικός σου κρίκος. Εδώ ο Γιάννης ο Μιχαηλίδης ήτανε. Πρώτη φορά δεν ήταν ο Χάρης, έτσι, χειροκρότημα εδώ. Μπράβο, Χάρη, μπράβο. Μπράβο Χάρη. Ο οποίος είναι ο διευθυντής του σκάουτινγκ της ορχήστρας. Είχε αναλάβει το πεδομάζωμα. Ναι, ναι, ναι. Ναι, και με είχε πάρει μια μέρα τηλέφωνο και δεν το περίμενα εγώ δηλαδή. Εντάξει, είχαμε μια... Είχα τη σχέση από Σου πριν. είχα δηλαδή. μιλήσει για την φιλική ορχήστρα σχέση. ποτέ. Όχι, όχι. Δεν μου είχε Την πει ήξερε τίποτα. στην ορχήστρα. Την Η είχε αλήθεια δει. είναι- Η αλήθεια είναι πως όχι. Δεν είχα Οκ. εικόνα. Ήξερα τη δική σου πιο πολύ προσωπική δουλειά και σαν δάσκαλο στο 2 και γενικά. Και αυτό. Χτυπάει μια μέρα το τηλέφωνο, είσαι εσύ και παραξενεύτηκα. Λέω έτσι. Τι θέλει αυτός ο Ναι, περίεργος. γεια σας. Ο Χάρης με έβαλε. Τι θα θέλει αυτό. Να σου πω. Και μου είπες άμα δεν κάνω λάθος για μια δουλειά, για μια εκδήλωση που ήταν κάποια από τα παιδιά της ορχήστρας. Ναι, ναι. Αυτό και έτσι έγινε. Παίξαμε σε μια εκδήλωση για την Καπαδοκία ήτανε, που είχε μέσα έτσι βιολί. Νομίζω αυτό ήταν η αφορμή. Έτσι. Ήταν, Α, το ήταν κα- casting. Μου κάνανε Ήταν η casting. πρόβα για να έρθει. Οπότε μου κάνανε casting, ναι, οκ. Ωραία, να σε ρωτήσω κάτι μέσα από την ψυχή μου τώρα. Πώς σου φάνηκε πρώτη φορά που έπαιξες ποντιακά, όντας μη πόντιος, έτσι. Και Όχι, εμένα- είναι πόντιος να πούμε. Ρε παιδιά, όλα σήμερα τα μάθω. Α, Είσαι πόντιος. Καλά, δεν το ήξερες ούτε αυτό. Όχι. 1/4. Ναι. Τι φέτα βάζεις. 1/4. Όντως, έχεις ποντιακή. Ναι, ναι. Δεν έχει σχέση όμως. Δεν έχεις όμως επαφή με το ποντιακό στοιχείο. Όχι, η αλήθεια. Ο πατέρας μου άκουγε ποντιακά. Εγώ είμαι γενικά. Το χωριό μου είναι. Από
τη μεριά του πατέρα μου είναι Λιμνοχώρης Ερών. Οπότε εκεί πέρα έχουν σχέση με τον πόντο έτσι κι αλλιώς. Η γιαγιά μου, ας πούμε, π.χ. μιλάει ποντιακά. Ναι, ρε παιδί μου, εννοώ όμως εσύ δεν έχεις άμεσα βιώματα Όχι, δεν έχω. και επαφή με την ποντιακή παράδοση. όχι. Οκ. Είναι αυτό, μέσω του πατέρα μου, ας πούμε. Και ούτε το βιολί είναι ένα όργανο το οποίο είναι το βασικό ιδίωμα, το ποντιακό, έτσι. Σίγουρα όχι. Σίγουρα όχι. Οπότε θέλω να μου πεις πώς σου φάνηκε η πρώτη φορά που κλήθηκες να παίξεις αυτό το ρεπερτόριο και πώς είναι ο ρόλος σου μέσα στην ορχήστρα, σε μια ποντιακή ορχήστρα όπως τη 1919. Ωραία, θα σου πω. Αρχικά εμένα μου άρεσε πολύ όταν άρχισα να πρωτοασχολούμαι με την ποντιακή μουσική πάνω στο βιολί. Γιατί μου άρεσε βασικά ο τρόπος με τον οποίο μπορείς να παίζεις. Η λύρα, ας πούμε, είναι ένα όργανο που παίζει σχεδόν συνέχεια με διπλοχορδίες, ας πούμε, να το πω έτσι. Σε 2 χορδές, ας πούμε, τη μελωδία. Και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ να το μεταφέρω στο βιολί. Το οποίο έχει άλλο κούρδισμα από την ποντιακή λύρα. Και δηλαδή, εμένα μου ήταν αρκετά πιο δύσκολο να το κάνεις αυτό. Αλλά μου άρεσε. Το είδα σαν challenge, ας πούμε. Το οποίο με τον καιρό έβλεπα, όσο άκουγα, ας πούμε, π.χ. τους λιράριδες της ορχήστρας, τον Γιώργο, ας πούμε, και τον Άλεξ, που έβλεπα ότι παίζουν με πολύ συγκεκριμένο τρόπο. Όσο περνούσε ο καιρός, έβλεπα ότι όσο διάβαζα περισσότερο, ερχόντουσαν αυτές η τεχνοτροπία, να το πω έτσι, που χρησιμοποιούν στη λύρα και το μετέφερα στο βιολί. Το οποίο είναι κάτι που με ευχαριστεί όντως. Μ' αρέσει δηλαδή να παίζω και ποντιακά με το βιολί. Στην αρχή μου φάνηκε πολύ ξένο φυσικά, ενώ μέχρι να βρω τον τρόπο. Ναι. Π.χ. συγκεκριμένες νότες λόγω του οργάνου, ας πούμε, που με βολεύουν να παίζω. Ναι. Άμα θέλει ο Γιάννης να παίξουμε σε φα δίεση, ας πούμε, δεν μ' αρέσει. Νομίζω σε κανένα. Αυτό. Τώρα που είσαι μέλος της ορχήστρας 19-19, ας υποθέσουμε ότι ένα νέο παιδί σε βλέπει και που παίζει βιολί εννοώ και θέλει να ασχοληθεί και αυτός με την ποντιακή μουσική. Εσύ ποια συμβουλή θα του έδινες? Τι χρειάζεται να προσέξει? Πού χρειάζεται να εστιάσει? Πώς χρειάζεται να δουλέψει? Πρέπει να ξεκινήσει από τα απλά. Αυτό. Δηλαδή, υπάρχουν πολύ δύσκολα κομμάτια στην ποντιακή μουσική που προφανώς για να. Τώρα δεν το συζητάω καν να μεταφέρεις πραγματικά αυτό που παίζει λύρα 100% στο βιολί. Το θεωρώ είναι έτσι κι αλλιώς άλλο το ηχόχρωμα. Προσπαθεί όμως κάπως το βιολί να μιμηθεί τη Ναι, λύρα. Είναι αυτός ο ρόλος του μέσα στην ορχήστρα. Ναι, για να απαντήσω κιόλας αυτό, ο ρόλος είναι. Προφανώς δεν είναι πρωταγωνιστικός, εννοείται, ειδικά στην ποντιακή μουσική. Φυσικά στην ορχήστρα παίζουμε. Έχουμε κάνει και δουλειές, ας πούμε, που παίζαμε έτσι μικρασιάτικα, σμυρνεϊκά, πολιτικά. Ναι, δεν παίζουμε μόνο ποντιακά. Οπότε, εμένα ο ρόλος μου σίγουρα στην ορχήστρα είναι σε αυτά όταν πάμε και σε πιο έτσι, σε άλλο ρεπερτόριο, ας πούμε. Εκεί έχω ένα πιο leading ρόλο. Ναι. Okay. Αλλά κάτι σε ρώτησε ο Γιάννης. Ναι, τι συμβουλή θα έδινες σε ένα νέο παιδί που παίζει βιολί και θέλει να ασχοληθεί και αυτός με την ποντιακή μουσική? Να ασχοληθεί με τα απλά. Εγώ να σου πω την αλήθεια, δεν ξέρω. Πάντα, άμα με ρώταγες αυτό για οποιαδήποτε άλλη μουσική, θα σου έλεγα βρες δάσκαλο. Τώρα σε αυτό το κομμάτι δεν ξέρω κιόλας Είναι πολύ εξειδικευμένο. τι υπάρχει, ας πούμε. Ξέρω ότι κάποιοι παίζουν με το βιολί, ας πούμε. Ωραία, να σε πάω αλλού τώρα να κάνουμε μια πάσα. Επειδή είπες θα έλεγες σε ένα νέο παιδί βρες δάσκαλο. Όχι μόνο με την ποντιακή μουσική, εντάξει, γιατί και σένα είναι περιορισμένη η εμπειρία σου θεωρητικά και πρακτικά με αυτό το ρεπερτόριο, αλλά και γενικά. Εσένα θα σε ενδιέφερε η διδασκαλία? Θα σε ενδιέφερε να ασχοληθείς με τη διδασκαλία? Ναι, μ' αρέσει, το ευχαριστιέμαι πραγματικά. Δηλαδή όσες φορές έχω. Εντάξει, δεν έχω πραγματικούς μαθητές, ας πούμε, αλλά έχω φίλους που ασχολούνται με το βιολί, ας πούμε, σε πολύ πιο αρχικό στάδιο και βλέπω ότι το ευχαριστιέμαι πάρα πολύ να τους δίνω συμβουλές τις οποίες εγώ ίδιος έχω εφαρμόσει. Γιατί το έχω πολύ πρόσφατο κιόλας
πολύ πρόσφατο. Από ξεκίνησα μεγάλος να παίζω βιολί και την πορεία πώς εξελίχθηκα ας πούμε τεχνικά την έχω πολύ στο μυαλό μου συγκεκριμένα ας πούμε. Οπότε μου αρέσει πολύ η διδασκαλία αυτό. Ακόμα τώρα να σου πω την αλήθεια δεν θα ήθελα να ασχοληθώ ακόμα, αλλά ξέρω ότι μου αρέσει, είναι κάτι που στο μέλλον θα το επιδίωκα. Το μέλλον σου πώς το φαντάζεσαι δηλαδή? Το μουσικό σου μέλλον εννοώ. Αυτή είναι μια πολύ σοβαρή ερώτηση την οποία δεν ξέρω ακόμα να απαντήσω. Και άλλες πολλές σοβαρές ερωτήσεις το κάνουμε σήμερα, έτσι. Ναι. Να σου πω την αλήθεια, δεν ξέρω. Ξέρω ότι μου αρέσει, ευχαριστιέμαι πάρα πολύ να παίζω μουσική με καλούς μουσικούς. Με ενδιαφέρουν πολλές διαφορετικές μουσικές. Αυτό είναι και ένα πρόβλημα για μένα. Δηλαδή, ακούω πολλά, θέλω να είμαι μέσα σε όλα, ας πούμε. Φυσικά αυτό δεν γίνεται πάντα. Αλλά βλέπω ότι με την παραδοσιακή μουσική, ας πούμε, και κάποιο συγκεκριμένο ρεπερτόριο θέλω και να το εξελίξω, ας πούμε, και κυρίως να παίζω απλά με καλούς μουσικούς. Αυτό δηλαδή είναι που με ευχαριστεί. Θα ήθελες να δοκιμάσεις κάτι άλλο πάνω στη μουσική, κάτι διαφορετικό που μπορεί να μην έχεις κάνει μέχρι τώρα? Σαν σύνθεση εννοείς? Οτιδήποτε. Θα μπορούσε Ναι, να η είναι ένα σύνθεση. σχήμα, μια παραγωγή, μια σύνθεση. Ναι, με ενδιαφέρει και αυτό το κομμάτι σίγουρα, το δημιουργικό ας πούμε. Γράφεις, δεν σε έχω ρωτήσει ποτέ. Ναι. Γράφεις, Και άλλη αποκάλυψη. Το τι γράφω τώρα Τι είναι γράφεις, άλλη για πες κουβέντα. Δηλαδή, εγώ γράφω πολύ στην κιθάρα. Μ' αρέσει πολύ. Τύπου μπαλάντες και... Ωραίο, Όχι ακριβώς. Μπορεί να είναι πραγματικά, μπορεί να το θεωρείς σαν fusion, ξέρω εγώ. Και παραδοσιακά στοιχεία μπαίνουν μέσα και κομμάτια από δυτική μουσική. Αλλά είναι λίγο αχθαρμάς στο κεφάλι μου και είναι κάτι το οποίο προσπαθώ να εξελίξω. Καταλαβαίνω ακριβώς τι εννοείς. Καταλαβαίνεις. Ναι. Δηλαδή παρόλο που μου Είναι αρέσει. το στάνταρ πρόβλημα αυτό για κάποιον που ας πούμε έχει κάποιες ιδέες να γράψει, αλλά να γίνει η ιδέα ας πούμε Μπράβο. ένα συγκεκριμένο υλοποιηθεί. έργο. Ακριβώς. Αυτό Με αρχή, μέση και τέλος. Αυτό είναι έχω δύσκολο. στο κινητό μου, π.χ. στον υπολογιστή που μπορεί να ασχολούμαι με κάποιο πρόγραμμα ας πούμε, παραγωγής, κατάλαβες, FL Studio ας πούμε και τέτοια. Έχω πάρα πολλά αρχεία τα οποία έχουν καλές ιδέες μέσα, κατά τη γνώμη μου, ας πούμε, για μένα μου αρέσουν, αλλά αυτό δεν έχουν δομή. Έχω πάρα πολλές διαφορετικές ηχογραφίες από φρασούλες, πράγματα τα οποία μου αρέσουν όντως και έχουν βγει από μέσα μου, ας πούμε, και μ' αρέσουν, αλλά δεν κολλάω στο κομμάτι του ότι πώς αυτό το βγάζεις και πραγματικά είναι ένα ολοκληρωμένο, ας πούμε, και ένα μικρό κομμάτι να είναι. Είναι ολόκληρη Ναι. ιστορία να το κάνεις αυτό. Να περιμένουμε κάτι από εσένα το επόμενο διάστημα. Μουσικό πάντα εννοώ. Ναι, υπάρχουν διάφορα προτζεκτάκια που ασχολούμαι αυτή την περίοδο. Έχουμε φτιάξει ένα γκρουπάκι με κάτι φίλους που έχουμε ξεκινήσει τις πρόβες με πιο έτσι ευρύ ρεπερτόριο. Ωραία. Οπότε ναι, υπάρχουν πράγματα. Τελευταία ερώτηση. Θέλω να μου πεις τώρα, πού γνώρισες το Χάρη το Καφέτσι? Ωραία ιστορία αυτή. Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, μου είχε δώσει το τηλέφωνο σου ο Γιάννης. Ναι. Για μια δουλειά. Σωστά, ωραία. Τώρα ναι. τη θυμήθηκα και εγώ την ιστορία. Είχαμε πάει και είχαμε παίξει σε μια πατινάδα Γάμου. ναι. Είχαμε παίξει, ναι. Θέλω να μου πεις αυτό που μου είπες εκείνη τη μέρα. Τώρα περίμενε, μου βάζει δύσκολα. Τι σου είχα πει? Παίζουμε, πρέπει να παίξαμε κυριολεκτικά 30 δευτερόλεπτα. Α, ναι. Και μου λέει, γυρίσει και μου λέει, το πιο εύκολο μεροκάματο που έχω κάνει ποτέ. Ισχύει αυτό. Ακόμα μέχρι και αυτή τη μέρα είναι. Είναι ακόμα το πρώτο. Είναι από τα πιο εύκολα μεροκάματα ίσως. Μπράβο. Ήταν καλή Λοιπόν, πρώτη γνωριμία. πολύ ωραία. Ήρθε η ώρα να περάσουμε στο αγαπημένο μέρος του Γιάννη, το οποίο είναι το παιχνίδι. Και σήμερα το παιχνίδι έχει το εξής. Προφανώς το διαμορφώνουμε σε κάθε καλεσμένο.
Εσύ επειδή έχεις και την ιδιότητα του πολιτικού μηχανικού, θέλουμε να συνδυάσουμε την ιδιότητά σου αυτή με την ιδιότητά σου ως μέλος της ορχήστρας. Και να μας πεις, θα σου λέμε μία ειδικότητα ας πούμε που χρειάζεται για να γίνει μια δουλειά πολιτικού μηχανικού και που θα έβαζες σε κάθε ιδιότητα ένα μέλος της ορχήστρας. Ωραία, μ' αρέσει Λοιπόν, αυτό. Γιάννη, θα Αλλά ξεκινήσεις. πρόσεξε με. Λίγο να το διευκρινίσουμε. Να το διευκρινίσουμε λίγο. Εάν επιλέξεις ένα, έχουμε επιλέξει τώρα 11 ειδικότητες. Εάν επιλέξεις έναν για κάποια ειδικότητα, δεν γίνεται να τον επιλέξεις μετά για κάποια άλλη. Οπότε, κατά κάποιο τρόπο, χρειάζεται να μαντέψεις τις υπόλοιπες ειδικότητες κιόλας. Καταλαβες. Οκ. Δεν μπορείς, άμα βάλεις κάποιον κάπου, δεν μπορείς να Μήπως τον αλλάξεις. ταιριάζει ναι. κάποιος κάπου αλλού εννοώ. Λοιπόν, Άμα τους- έχεις δει το επεισόδιο της Άννας θα ήξερες. Πάμε, χωρίς το παιχνίδι. Τα θυμάσαι τα μέλη της ορχήστρας? Τα θυμάμαι όλα. Εντάξει, ωραία, λοιπόν. Λοιπόν, Ξεκινά. εγώ ξεκινάω. Ναι, ναι. Λοιπόν, ποιος θα μπορούσε μέσα από την ορχήστρα να ήταν αρχιτέκτονας. Σοβαρή ερώτηση. Και γιατί? Αρχιτέκτονας. Ναι. Κανένας. Είναι ερώτηση παγίδα. Επιλέγεις έναν όμως. Και τον γκες μετά. Ωραία. Θα έλεγα... Το Χάρη τον Παπαδόπουλο. Οπ. Χάρης Παπαδόπουλος, Γιατί, αρχιτέκτονας γιατί? λοιπόν. Γιατί έχει γενικά οργανωτικά skills, έτσι ξέρω ότι από πρώτο χέρι του έχει γνώσεις επί των... Εγώ βλέποντας τα υπόλοιπα. Ναι, εντάξει, ναι. βλέποντας τα υπόλοιπα όμως, θα τον έβαζα αλλού το Χάρη. Ναι, αλλά ναι, και οκ. εγώ, και εγώ. Κι εγώ Μπογιατζή ήθελα να τον βάλω, αλλά θα είμαι ειλικρινής πραγματικά. Λοιπόν, ποιος θα ήταν ο τοπογράφος? Άλεξ Μπρουμίστροβ. Ναι ρε φίλε, ναι. Όχι, εγώ σίγουρο. αλλού θα τον έβαζα, αλλά οκ. Σίγουρα, σίγουρα. Λοιπόν, ποιος θα ήταν ο ηλεκτρολόγος. Οκ. Κρατάω τον Παύλο για άλλη θέση. Ηλεκτρολόγος. Θα μπορούσε να είναι... Ο Γιάννης θα μπορούσε να είναι ηλεκτρολόγος. Ούτε καν. Ούτε Εγώ καν. ανεβαίνω σε μια σκάλα και νομίζω ότι θα πέσω. Κάτσε, Ναι, ηλεκτρολόγος... νομίζω έβαλες πλήρως ακατάλληλο άτομο για ηλεκτρολόγο. Κάτσε ρε, περίμενε. Το παίρνει πίσω, παιδιά. Το παίρνει- θα το πάρεις πίσω. Συγγνώμη γι' αυτό. Ωραία. Οκ. Ποιο να βάλω ηλεκτρολόγο, ρε φίλε. Τους θυμάσαι, Ναι, εντάξει, δεν είναι... Τον Παύλο το σκέφτομαι να πω τον Παύλο, ρε παιδί μου, αλλά τον θέλω για υδραυλικό συγκεκριμένα. Δεν μπορώ να... Λοιπόν, περίμενε. Ποιοι άλλοι έχουν μείνει. Λοιπόν, αυτή είναι η επόμενη ερώτηση, για να το πούμε. Οπότε απαντήθηκε Ο το υδραυλικός είναι ο Παύλος Σταματίδης. Ωραία, ηλεκτρολόγος. εντάξει. Ωραία. Ναι. Ποιοι έχουν μείνει, ο Τάσος, ο Σερεμέτης και... Ο Φίλιππος, ο Φίλιππος, Βασίλης, Κοσμάς. Γιώργος, Κοσμάς. Ο... Ηλεκτρολόγος, λοιπόν, ωραία. Ωραία. Ισχύει αυτό, παιδιά. Είναι αυτή. Ποιος είναι ο Βασίλης? Ηλεκτρολόγος Βασίλη. όχι. Ηλεκτρολόγος, θα βάλω το Γιώργο. Οκ. Οκ. Λοιπόν, υδραυλικός είπες, οπότε πάρε 5. Εγώ ή εσύ. Πάρε, είμαστε. πάρτε. Λοιπόν, μηχανολόγος μηχανικός. Ποιοι έχουν μείνει πάλι? Θες να τους γράψουμε κάπου, ρε, για να σε όχι, εντάξει, διευκολύνει. το έχω. Τους θυμάσαι. Κοσμάς, Κοσμάς, Βασίλης. Βασίλης. Ρε μαλακά, να τους γράψουμε κάπου. Παιδιά, δεν είναι κανείς για μηχανολόγο. Κάτσε ρε μαλακά.
Βάλε την ομαδική, να βλέπει τα μέλη της ορχήστρας. Εν τω μεταξύ, δηλαδή περίμενε. Βάζει τα επαγγέλματα και του σχεδιαστικού κομματιού. Θα κάνεις εσύ μοντάζ αυτό το βίντεο. Όλα. Λοιπόν, Κάνεις... πάμε από μισό- το πρώτο. Πάμε από το πρώτο. Εντάξει. Περίμενα να πω κάτι άσχετο τώρα. Θα ξαναπείς το πρώτο. Βάζετε και επαγγέλματα που είναι στο κομμάτι της οικοδομής, της εκτέλεσης και στο κομμάτι. Ναι, όλα, γενικά. Είναι λίγο μπλεγμένο γι' αυτό Ναι, το λέω. ωραία. πειράζει, δεν μας πειράζει. νοιάζει. Λοιπόν, έχουμε εξηγήσει το παιχνίδι. Σιγά μην σου κάνανε κατηγορίες ρε μαλάκα, τοπογράφους, ασφαλτικά, σπιτιών και τηλεπικοινωνιών. Αυτό είναι άμεσου ρε. Μα ρε μαλάκα, άλλο να βάλεις, όχι, να σου πω να βάλεις ελαιοχρωματιστής, μπετατζής, σιδεράς, καλουπατζής, όχι, έλα, τέτοια πάμε. πράγματα. Ξέρω. Πάμε. Όχι. Μην βάλεις τοπογράφος και ηλεκτρολόγος, μηχανικός, Ό,τι ηλεκτρολόγος. θέλουμε βάζουμε ρε σκύλε μου. Shift shut up. Λοιπόν, έχουμε εξηγήσει το παιχνίδι. Εδώ θα βλέπεις αναλυτικά τα μέλη για να μην Ωραία. τα ξεχνάς. Και Εντάξει. ξεκίνα εσύ χάρη μου. Λοιπόν, Πάμε. ποιος θα ήταν ο αρχιτέκτονας και γιατί? Χάρης Παπαδόπουλος, Γιατί? γιατί πιστεύω ότι θα το είχε. Έχοντας γνώσεις γενικά από οικοδομήματα και τα λοιπά, το έχω δει από πρώτο χέρι και λόγω οργανωτικών skills, οπότε ναι, θα βάζα το Χάρη. Ωραία. Τοπογράφος. Τοπογράφο θα βάζα τον Άλεξ, τον Μπουρμίστροβ. Μου φαίνεται, δεν ξέρω, οικία εικόνα να τον βλέπω να στείνει ένα τρυπόδι ας πούμε κάπου, έτσι, οπότε ναι, θα βάζα τον Άλεξ. Ηλεκτρολόγος. Ηλεκτρολόγος, Βασίλης Καραγιάννης. Και εγώ για ηλεκτρολόγο θα τον έκανα. Γιατί ο Βασίλης Χωρίς είναι πλάκα. ηλεκτρολόγος? Δεν ξέρω Α, γιατί. για ένα λόγο θα τον έβαζε το Βασίλη. Αλλά πες εσύ, γιατί? Εγώ δεν ξέρω. Μου κολλάει έτσι, σαν ηλεκτρολόγος. Άμα ερχόταν στο σπίτι μου να μου φτιάξει κάνει τη- μια δουλειά εκεί Ναι, πέρα, ναι. δεν θα μου φαινόταν πολύ λογικό, δεν ξέρω. Οπότε ναι. Εσύ νομίζω είσαι. Υδραυλικός. Παύλος Σταματίδης. Πάμε Κάτσε, πάλι, κάτσε περίμενε. άλλη μία. Μπορώ να αλλάξω το 6. Όχι ρε. Τι θα το βάλεις. Έχω μια ιδέα. Με πιστεύεσαι? Οκ. Λοιπόν, υδραυλικός. Παύλος Σταματίδης. Δαγκωτό. Μηχανολόγος μηχανικός. Θα μπορούσε να είναι... Ο Τάσος. Α, Και άμα δεν κάνω λάθος, ο Τάσος πρέπει να έχει περάσει που μηχανολόγο. ναι, όντως. Ωρε, Σωστό, φίλε. σωστό. Σωστό. Αλλά δεν το είπα γι' αυτό. Ναι. Λοιπόν, Αυτό, ναι. Μπογιατζής. Ωραία. Έλα, επίτηδες το κάνω. Όχι, γιατί? Ξέρεις πολύ καλά, κουφάλα. Το γιατί. Ο Μπογιατζής δεν ξέρω. νομίζω είναι σίγουρα Γιάννης Μιχαηλίδης. Γιατί, όχι, όντως δεν ξέρω. Γιατί είναι Γιάννης Μιχαηλίδης? Με κάψε τώρα, Γιατί? Με κάψες και θα χτυπάς το κεφάλι σου με αυτά που θα ακούσεις μετά. Οκ, το παίρνω πίσω. Περίμενε. Όχι, Το παίρνω όχι, πίσω. Θέλω να μου όχι, πεις- δεν το παίρνεις. θέλω να Το μου παίρνω πεις πίσω. γιατί είναι ο Δεν Γιάννης γίνεται, δεν Μιχαηλίδης γίνεται. Μπογιατζής. Α, τώρα το πες. Έκλεισε. Έλα ρε φίλε. Σωστό. Εντάξει, οκ, το δέχομαι. Γιατί είναι? Ναι, αλλά γιατί Μπογιατζής. Δεν ξέρω. Εν τω μεταξύ μου αρέσει να βάφω. Και εμένα ρε φίλε. Αν Αν και κάποια είμαι, θα έκανα μαζί όπως σε όλα τα πράγματα είμαι Είσαι άμπαλος. Δεν άμπαλος έχω... εντελώς όμως. Για πάρε το επόμενο. Project manager. Ή αλλιώς διαχειριστής έργων. Ποιος έχει μια σένα, δεν σε έχω πει πουθενά. Όχι, ωραία. Project manager, Θα βάλουμε... Δεν μπορώ να βάλω το Φίλιππο project manager.
Θα βάλω την Άννα. Οκ. Οκ. Άντε. Οκ. Οικονομολόγος. Οικονομολόγος. Έκαψα το Γιάννη τώρα, Λοιπόν. Α, δεν θα έλεγα το Γιάννη. Άλλος είναι ο γνωστός. Οικονομολόγος. Σωστό. Γιάννη, ίσως θα βάζα το επόμενο. Ή το 7. Ποιος είναι οικονομολόγος? Στην Γνωστός. ορχήστρα. Ναι. Γνωστός στην ορχήστρα οικονομολόγος είναι εκεί το παιδί. Αυτό τον Και όχι, πρόσεξε με, και οικονομολόγος. Και οικονομολόγος. Αυτό σίγουρα είναι οικονομολόγος, αλλά πού να ξέρω ότι θα βάζετε οικονομολόγο ναι, τώρα εντάξει, μέσα σε εντάξει, τέτοιο. εντάξει. Τον έκαψα από Ωραία. την αρχή. Από αυτούς που έχουμε τώρα. Δηλαδή μεταξύ Κοσμά, Φίλιππου και εσένα. Ναι. Κι άλλος ένας θα είναι. Και ο Γιώργος είναι. Και ο Γιώργος. Ναι. Δεν τον έχουμε βάλει πουθενά το Γιώργο, έτσι. Φαντάζομαι ότι θα έχετε καλά προς το τέλος, οπότε το κρατάω. Ωραία. Όχι απαραίτητα. Ωραία. Οικονομολόγος. Δεν μπορώ να βάλω τους άλλους. Θα βάλω σένα αναγκαστικά. Εντάξει. Ωραία. Κακή επιλογή, αλλά. Όχι, τα σκορπάς. Α, ναι, ρε, αφού είσαι μπατήρης. Και εδώ να μπει το τραγούδι του. Λοιπόν, νομικός σύμβουλος. Τώρα έχεις να επιλέξεις ανάμεσα σε Κοσμά, Φίλιππο και Γιώργο. Γιώργο Παπαδόπουλο. Ή Γιώργο χειρότερη Παπαδόπουλο. επιλογή. Χειρότερη επιλογή. Δεν ξέρω. Πάει, Άμα μου σκάσει. Παλήρης η Μας εταιρεία σου. κλείσανε. Εμένα είναι- οικονομολόγο και τον Γιώργο νομικό. Θα κλείσουμε 2 μέρες μας δίνω. Δεν ξέρω, τώρα σκέφτομαι έτσι με γραβάτα να σκάει ο Γιώργος. Είναι πολύ ψαρωτικός. Οπότε. Λοιπόν, ωραία. Εντάξει. Οπότε έχουν μείνει Κοσμάς Να και σου πω κάτι, Φίλιππος. ωραίο είναι γιατί στο τέλος μένουν ωραία πράγματα. Ναι, Δηλαδή, ωραία. Λοιπόν, Κοσμάς και Φίλιππος. σύμβουλος προμηθειών. Ωραία. ή Κοσμάς ή Φίλιππος. Ωραία, Να πούμε μπορώ και να το ξέρω και το τελευταίο. τελευταίο. Αυτό Ναι, ήθελα. αυτό. όχι, ναι. Λοιπόν. Λοιπόν, το ένα είναι σύμβουλος προμηθειών και το άλλο είναι σύμβουλος υγείας και ασφάλειας. Ωραία. Οκ. Θα βάζα σύμβουλο προμηθειών. Δεν ξέρω, παιδιά, είναι πολύ δύσκολο. Δεν ξέρω. Ίσως Σκέψη το καλό της εταιρείας. σκέφτομαι τον καημένο τον Κοσμά που χτύπησε βασικά τώρα πρόσφατα και γι' αυτό δεν ήθελα να το βάλω σύμβουλο υγείας. Αλλά Ασφάλειας. αυτό. Ωραία, οπότε θα βάλω σύμβουλο προμηθειών τον Κοσμά και σύμβουλο υγείας το Φίλιππο. Αυτά και κλείνω. Και έκλεισε, παιδιά. Ωραία. Και κλείνω έτσι. Λοιπόν, ήταν ο Χρήστος Τσινάλης. Δυνατό χειροκρότημα. Μια εκπομπή που επιτέλους ολοκληρώθηκε. Και σε ευχαριστούμε, Χρήστο. Θα μπορούσαμε να καλά, κάνουμε παιδιά. άλλη μια εκπομπή με αυτά που δεν ενσωματώθηκαν σε αυτό που βλέπετε, σε αυτό που είδατε μάλλον. Είναι και πολλά. Όσοι έχετε φτάσει μέχρι εδώ, μέχρι το τέλος. Λοιπόν, ευχαριστούμε, Χρήστο. Να είστε καλά, παιδιά, και εγώ ευχαριστώ. Και εμείς τα λέμε στο επόμενο podcast.